Ξεκινάμε λοιπόν να υποδεχτούμε την κυρία Ράνια Θρασκιά εδώ από το ΣΥΡΙΖΑ, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε, κυρία Θρασκιά. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα. Διότι δεν δουλεύουν μόνο και δεν τρέχουν μόνο οι υποψήφοι ευρωβουλευτές, τρέχετε και εσείς πολλοί. Οι βουλευτές, έτσι δεν είναι? Οι βουλευτές νομίζω δεν σταματούν ποτέ να τρέχουν. Και είναι και λίγο παράδοξο, αν θέλετε, που θα κλείσει η Βουλή για 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές. Θεωρούμε ότι είναι εξαιρετικά αχρίαστο αυτό το διάστημα, γιατί ακόμη υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα καυτά στην κοινωνία, σε όλα τα πεδία. Και το κοινοβουλευτικό έργο θεωρούμε ότι δεν θα έπρεπε να σταματήσει για 2 εβδομάδες. Ήθιστε 1 εβδομάδα προεκλογών, ευρωεκλογών, αλλά 2 εβδομάδες πραγματικά είναι ένα διάστημα που δεν θα έπρεπε να μείνει κλειστή. Τώρα εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ σε τι προσδοκά, κυρία Θρασκιά? Γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλά πράγματα από τον πύχη των προηγούμενων εκλογών των εθνικών, που είπε ο πρόεδρός σας. Μετά φαίνεται να ανέβασε αυτό το στόχο και να λέει ότι πάμε και για πρωτιά. Και χθες μας είπε ότι θα μείνουμε έκθαμβοι. Τι ισχύει? Κοιτάξτε, είναι ξεκάθαρο ότι ο στόχος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι να γίνει η ανατροπή στους συσχετισμούς. Τώρα, αυτό σε νούμερο πώς θα αποτυπωθεί και όλα αυτά γιατί τα λέμε. Ανατροπή, τι σημαίνει ανατροπή, δηλαδή? Η ανατροπή των συσχετισμών είναι ότι δεν μπορεί πια αυτό το 41 και αυτή η διαφορά, η τεράστια σε σχέση με τις βουλευτικές εκλογές να ισχύει, γιατί αυτό δεν αποτυπώνεται και κοινωνικά. Αυτό λοιπόν που εισπράττουμε εμείς στην επαφή μας με τον κόσμο, πρόσφατα βρεθήκαμε και με τον πρόεδρο 4 μέρες στη Θεσσαλονίκη και όλοι οι βουλευτές εκεί της πόλης. Βλέπουμε ότι ο κόσμος πραγματικά στην καθημερινότητά του πλήττεται με σφοδρότητα. Άρα σίγουρα αυτό που εισπράττουμε εμείς, και δεν χαιρόμαστε, δεν επιχαίρουμε για τη δυσκολία του κόσμου. Επιχαίρουμε όμως που ο κόσμος αναζητά δημοκρατική διέξοδο και πολιτική επιλογή εκ νέου, και αυτή είναι η ανατροπή των συσχετισμών. Δηλαδή το 41% και η αλαζονία που προκύπτει από αυτό δεν κάνει καλό σε κανένα κοινωνικά, ανεξάρτητα κομμάτων. Γιατί προκύπτει η αλαζονία από το 41%? Γιατί δεν ήταν η βούληση του κόσμου αυτό το 41%. Προφανώς, αλλά η βούληση του κόσμου με βάση κάποια άλλα δεδομένα. Αποτέλεσμα, δηλαδή. Ξεκάθαρα δημοκρατικό αποτέλεσμα. Η αλαζονία προκύπτει από τις πολιτικές στάσεις και συμπεριφορές και επιλογές που προέκυψαν όλο αυτό το διάστημα μετά το 41%. Και πάρα πολλές προεκλογικές δεσμεύσεις που δεν τηρήθηκαν ούτε κατ' ελάχιστον. Δηλαδή, ποτέ δεν περίμεναν οι ελεύθεροι επαγγελματίες ότι θα υπάρχει και πάλι αυτή η φορολόγηση οριζόντια. Ποτέ δεν περιμέναμε ότι θα υπάρχει αυτή η απαξίωση της υγείας σε τέτοιο μεγάλο βαθμό που θα φοβόμαστε να πάμε στα δημόσια νοσοκομεία. Περιμέναμε ότι θα υπάρχει, όπως ακούγαμε προεκλογικά, ενίσχυση σε σχέση με τα έξοδα και τη δαπάνη για την παιδεία. Αλλά όλα αυτά που αγγίζουν την καθημερινότητα του πολίτη δεν έχει γίνει τίποτα. Σας θυμίζω ότι το Μάρτιο μόλις λέγαμε ότι θα πηγαίνουμε στα σούπερ μάρκετ και ούτε λίγο ούτε πολύ μας έλεγε η κυβέρνηση ότι θα βγαίνουμε περιχαρείς από τα σούπερ μάρκετ, γιατί επιτέλους θα παταχθεί η εσχροκέρδεια. Έχουμε φτάσει Ιούνιο σχεδόν και δεν έχει γίνει όχι απλά τίποτα, αλλά από 1η Ιουνίου μας περιμένουν χιλιάδες αυξήσεις πάλι σε άλλα είδη. Εσείς απέναντι σε αυτό πώς απαντάτε? Βλέπω ότι κάνετε μια καμπάνια περίπου εθνικών εκλογών. Και οι υπόλοιποι, όχι μόνο εσείς δηλαδή, περίπου σε αυτό το κλίμα μας. Πώς απαντάτε απέναντι σε αυτά? Από ό,τι καταλαβαίνουμε, απαντάτε με το τσοβόλο εδώ στα όλα. Σε αυτό το κλίμα είμαστε. Δηλαδή, άκουσα τον αρχηγό σας χθες να υπόσχεται μέχρι 13ο και 14ο μισθό. Έχετε πει για μείωση φορολογίας στο 90% των πολιτών. Έχετε πει για μείωση ΦΠΑ. Έχετε πει για μηδενισμό αλλού. Έχετε πει για επιστροφή, για μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Αυτά όλα πώς θα γίνουν? Κύριε Οικονόμου, ξεκάθαρα δεν μπορεί να παταχθεί η εσχροκέρδεια και η ακρίβεια αν δεν υπάρχει τουλάχιστον σε βασικά προϊόντα μείωση του ΦΠΑ. Ωραία. Ταυτόχρονα όμως προτείνουμε υπερφορολόγηση των υπερκερδών σε δηληστήρια, σε ενέργεια και στις τράπεζες, και βγαίνουν. Πώς το διαβίου θα είναι αυτό? Είναι κοστολογημένο όλο αυτό. Από πού βγαίνουν αυτά? Πώς θα βγει αυτό? Σας λέω. Και πώς ξέρουμε ότι θα βγαίνουν κάθε χρόνο? Σας λέω που θα γίνει. Υπάρχει ένας ορίζοντας τετραετίας για αυτά τα μέτρα. Φυσικά πρέπει στην αρχή όλο αυτό να οριστεί, να καθοριστεί, η αγορά να έχει κανόνες υγιούς λειτουργίας και στη συνέχεια θα δούμε πώς θα πάμε. Το πρόγραμμα όμως για τουλάχιστον 1 τετραετία είναι κοστολογημένο, όπως είναι και το πρόγραμμα της υγείας που κατέθεσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν μιλάμε και για προσλήψεις στοχευμένες σε βάθος τετραετίας 15.000 ιατρών, δεν τα λέμε τυχαία. Και είναι κοστολογημένα. Καταλαβαίνετε ότι η αξιωματική αντιπολίτευση δεν μπορεί απλά, και δεν αποδέχομαι το τσοβόλο εδώ στο ώρα. Είμαστε σε πολύ διαφορετική φάση. Αν κάνουμε μια πρόχειρη πρόσθεση σε αυτά που έχει εξαγγείλει ήδη ο κύριος Κασσελάκης ως προτεραιότητες, είναι 2,5 δις η μείωση του ΦΠΑ και ο μηδενισμός του σε κάποια προϊόντα, 2,5 δις ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, μας κάνουν 5, 3,6 δις η μείωση της φορολογίας στα φυσικά πρόσωπα, μας κάνουν 8,6, και άλλα 2 δις
η επιστροφή του 13ου και 14ου μισθού στο δημόσιο. Αυτό μας κάνουν 11 δις. Και η κατάργηση της προκαταβολής φόρου. Εγώ θα σας προσθέσω λοιπόν. Κοντά λοιπόν στα 12,5 με 13 δις επιπλέον το χρόνο. Δεν είναι λογικό να σας ρωτάει η κυβέρνηση? Απολύτως λογικό. Όχι η κυβέρνηση, οι πολίτες. Και οι πολίτες, αλλά και η κυβέρνηση που λέει ότι τάζεται τα πάντα στους πάντες και δεν υπάρχουν τα λεφτά. Και ότι πάμε για χρεοκοπία. Αυτό όμως τα πολύ ωραία αυτά νούμερα. Ο μας είπε προχθές εδώ που τον είχαμε σε συνέντευξη, ότι αν εφαρμοστεί το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ, η χώρα πάει για χρεοκοπία και για μνημόνια. Ναι, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης αρνείται να κάνει αυτό που υπάρχει και ως οδηγία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή όταν η πολυτέλεια εντός εισαγωγικών άσκησης πολιτικής σε μια χώρα και με τις ευλογίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η φορολόγηση των υπερκερδών σε βαθμό μέχρι 90% και ο κύριος Μητσοτάκης επιλέγει να το κάνει μέχρι 5%. Αντιλαμβάνεστε ότι στα δισεκατομμύρια αυτά προκύπτουν και από τα έσοδα. Να πω και μόνο αυτό, κύριε Παυλόπουλο. Και η φορολογία των μερισμάτων που είναι στο 5%. Όταν αυτή πάει κατελάχιστον στο 22%, επίσης τα δισεκατομμύρια αυτά. Από 5 το πάτε 22. Βεβαίως. Σε όλους. Σε όλα τα μερίσματα. Αναλογικά. Όπως και το πρόγραμμα που έχουμε εξαγγείλει σε σχέση με τη φορολόγηση είναι κατά αναλογία και ανάλογα με τη δυνατότητα του κάθε πολίτη. Ούτως ώστε η αγοραστική δύναμη τελικά των πολιτών να είναι αληθινή και να προκύπτει στην πραγματικότητά του. Γιατί οι μικρές αυξήσεις των μισθών, όταν η ακρίβεια καλπάζει. Όχι απλά τη στρώει. Στραγγαλίζει την κάθε οικογένεια δυστυχώς. Και όταν αυξάνονται τα έξοδα για υγεία, παιδεία στην καθημερινότητα. Και αν αυτά τα υπερκέρδη στα οποία αναφέρεστε. Ναι. Δεν προκύπτουν τελικά κάθε χρόνο. Γιατί εσείς υπολογίζετε μια σταθερή πηγή φορολόγησης και εισοδήματος ώστε να καλύπτετε τα έξοδα τα οποία, το δημοσιονομικό χώρο τον οποίο προβλέπετε. Τι θα κάνετε? Θα βάζετε έκτακτο φόρο? Κύριε Παυλόπουλε, τα τελευταία χρόνια υπάρχουν αυτά τα υπερκέρδη. Άρα οι συνθήκες της αγοράς και η νομοθέτηση θα προκύπτει από τις υπάρχουσες συνθήκες κάθε φορά. Αυτή τη στιγμή όμως αυτά που έχουμε εξαγγείλει δεν είναι με φανταστικά νούμερα. Είναι με την πραγματικότητα στην ελληνική οικονομία. Υπάρχει σήμερα. Μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Το τι θα γίνει στο μέλλον θα το δούμε. Τώρα, κυρία Θρασκιά, είδαμε τον Πρόεδρο επίσης να κάνει κάποια ανοίγματα συγκεκριμένα χθες προς όμορους χώρους, ας το πούμε έτσι. Στο Πασόκ από μια μεριά, όχι στην ηγεσία του, αλλά στον κόσμο, μιλώντας και για Ανδρέο Παπανδρεϊκό Πασόκ μάλιστα. Άρα κάλεσε τον κόσμο του Πασόκ να ψηφίσει και να στηρίξει την παράταξή σας. Και από την άλλη στην κυρία Κωνσταντοπούλου. Και είδαμε και αντιδράσεις και στον κύριο Βαρουφάκη. Είδαμε αντιδράσεις και μέσα από το κόμμα σας. Βγαίνουν στελέχη και λένε: είναι δυνατόν να κάνει ανοίγματα σε ανθρώπους που έλειπε το 2015, δηλαδή δεν ξέρει τι γινόταν εδώ? Ισχύει αυτό? Όντως καλείται να γυρίσει πίσω ο κ. Βαρουφάκης ή τον κόσμο του κ. Βαρουφάκη και την κυρία Κωνσταντοπούλου? Ξεκάθαρα το άνοιγμα είναι προς τα στελέχη και τους πολίτες, τους δημοκρατικούς, που θέλουν μια ισχυρή κεντροαριστερά που θα την εκφράσει όμως ξεκάθαρα ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Μάλιστα. Το άνοιγμα είναι προς αυτούς τους ανθρώπους. Δυστυχώς, όχι στα στελέχη, όχι στους επικεφαλείς. Ξεκάθαρα δηλαδή θα όχι. ξαναδούμε την κυρία Κωνσταντοπούλου και τον κύριο Βαρουφάκη στο ΣΥΡΙΖΑ ή όχι? Όχι. Ξεκάθαρα όχι. Και αυτό φαίνεται γιατί το είπε και ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Κασελάκης. Μίλησε πάντως για την κυρία Κωνσταντοπούλου και την κοινοβουλευτική της ομάδα. Με τα καλύτερα λόγια. Δεν αποτελούσε πρόσκληση αυτό? Όχι, κύριε Παυλόπουλε. Αναγνώρισε συγκεκριμένα θετικά χαρακτηριστικά, έτσι όπως ο ίδιος τα βλέπει και τα κατανοεί. Τα διαπιστώνει. Και δεν έχει κανένας λόγο να τα αμφισβητήσει αυτά σε σχέση με τη ματιά του Πρόεδρου. Αλλά δεν φαίνεται την Κωνσταντοπούλου, φαίνεται τον κόσμο της. Είναι σε σχέση με τους προοδευτικούς πολίτες και πολύ συγκεκριμένα είπε και ο πρόεδρος Στέφανος Κασελάκης ότι και ο Αλέξης Τσίπρας όταν έκανε αυτό το άνοιγμα προεκλογικά πριν από τις βουλευτικές εκλογές στον ευρύτερο χώρο της κεντροαριστεράς, τους ηγέτες για συνεργασία, είπαμε ότι το χέρι που άπλωσε το δάγκωσαν εκείνοι. Άρα, ξεκάθαρα κάνουν αντιπολίτευση όλοι αυτοί στο ΣΥΡΙΖΑ και μάλιστα κάνουν και πολύ σκληρή αντιπολίτευση. Την ίδια στιγμή όμως δεν μπορούμε να μην αναγνωρίσουμε ότι υπάρχουν τόσο στελέχη ικανά, όσο και ένα πολύ μεγάλο μέρος πολιτών που οραματίζονται μια ισχυρή κεντροαριστερά, την οποία αυτή τη στιγμή στη χώρα μας ξεκάθαρα μπορεί να την εκφράσει μόνο σε μια Προοδευτική Συμμαχία. Δεν είναι εύλογο κάποιος να μπερδεύεται ως προς τη στόχευση που έχει ο κύριος Κασελάκης, ενώ πριν το αμέσως προηγούμενο διάστημα είχαμε την Εκκλησία, τα θαύματα, την πατρίδα, την οικογένεια. Ποτέ δεν ήταν λάβαρο της κεντροαριστεράς όλο αυτό το αφήγημα. Και ξαφνικά επίθεση φιλίας στον κύριο Βαρουφάκη και την κυρία Κωνσταντοπούλου. Όλο αυτό δεν θα τη χαρακτήριζε επίθεση φιλίας. Δεν είναι περίεργο κάπως? Ακούστε. Ως σχήμα.
Πρώτον, αυτή δεν θα τη χαρακτήριζα επίθεση φιλίας και εξήγησα ακριβώς πώς εμείς το αντιλαμβανόμαστε και το άνοιγμα που κάνουμε στους κεντροαριστερούς πολίτες και συμπολίτες μας. Όσον αφορά στα θέματα της οικογένειας, στα θέματα της θρησκείας, από τη μια, όπως λέτε, ποτέ δεν ήταν λάβαρο της αριστεράς. Από την άλλη όμως, αν σκεφτείτε τις αρχές του χριστιανισμού και της αριστεράς, επειδή είναι ανθρωποκεντρικά ιδεολογικά σχήματα, θα δείτε ότι συγκλίνουν. Άρα, σε καμία περίπτωση ποτέ δεν αποστραφήκαμε τη θρησκεία και την πίστη και ποτέ δεν τέθηκε θέμα ποιος εξημών έχει το χριστιανόμετρο ή το αριστερόμετρο, όπως λέμε. Αλλά οι αρχές πραγματικά της αριστεράς, επειδή στοχεύουν στην ευημερία των ανθρώπων, εκεί που στοχεύει και ο χριστιανισμός, αυτά δεν είναι ξεχωριστά. Το αντίθετο. Απλά το ένα εκφράζει την πίστη των ανθρώπων και το άλλο είναι ένα πολιτικό συγκεκριμένο κίνημα, το οποίο στην Ελλάδα εκφράζεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή τη στιγμή από το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ο στόχος σας, αν μπορείτε να το προσδιορίσετε αριθμητικά, ποιος θα μπορούσε να είναι? Δηλαδή, κάτω από ποιο όριο, ας πούμε, δεν θα ήταν καλό το αποτέλεσμα για σας? Εγώ, επειδή δεν αγαπάω ιδιαίτερα τους αριθμούς, θα έλεγα ότι ο στόχος είναι να μας εμπιστευτεί ο πολίτης, μετά από μια πολύ σκληρή εσωκομματική περίοδο που περάσαμε, και γι' αυτό τα μηνύματα που λαμβάνουμε είναι τόσο θετικά, γιατί καταφέραμε με πολύ σκληρή δουλειά εντός και εκτός κοινοβουλίου να μας ξαναεμπιστευτεί ο κόσμος, και το κάλεσμα που έχουμε απευθύνει προς τον κεντροαριστερό κόσμο, που εγώ πιστεύω ότι εκεί πρέπει να είναι και το μέλλον της χώρας, σε αυτή την κατεύθυνση όπου η καθημερινότητά μας πρέπει να είναι η απόλυτη στόχευση σε σχέση και με κεντροαριστερά να εμπιστευτεί ο κόσμος. Εδώ σου λέει αυτοί δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Θα πάνε να κάνουν κυβέρνηση. Με πρωταρχικό δρόμο αυτόν που προκύπτει τώρα από την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και από τον πρόεδρό μας, ο κόσμος μας ξαναεμπιστεύτηκε. Άρα το ζητούμενο είναι, θα ξαναπώ, η ανατροπή των συσχετισμών, να μειωθεί η ψαλίδα από αυτή την τεράστια διαφορά, να σταθεί ένα μήνυμα και στην κυβέρνηση, θα μείνει ο ΣΥΡΙΖΑ, κυρία Θρασκιά, εναλλακτική διακυβέρνηση στη χώρα που να στοχεύει στα αληθινά προβλήματα του πολίτη. Την επόμενη μέρα θέλει να τα αλλάξει όλα αυτά. Εσωτερικά όργανα, ονόματα, σύμβολα, τα πάντα. Όχι, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι ούτε το όνομα, ούτε τα σύμβολα, οι αρχές του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι συγκεκριμένες. Πράγματι υπάρχει πάντα ένας γόνιμος διάλογος, αυτό είναι χαρακτηριστικό της αριστεράς, και πράγματι καταφέραμε να συγκεράσουμε πολύ δύσκολες καταστάσεις και απόψεις, γιατί ακριβώς αυτό είναι το μεγαλείο της αριστεράς, ότι οι απόψεις ακούγονται, αλλά στο τέλος οι άνθρωποι και ειδικά τα μέλη και οι βουλευτές έχουμε μία στόχευση, να εξυπηρετήσουμε και να εκφράσουμε τις ανάγκες του πολίτη για το κράτος δικαίου, για την ακρίβεια, για την υγεία και την παιδεία. Εδώ που είμαστε και στο περιβάλλον που έχει διαμορφωθεί, γιατί ένας πολίτης δεν επιλέξει τον κύριο Κασελάκη έναντι του κύριου Μητσοτάκη για να βελτιώσει τη ζωή του? Γιατί ξεκάθαρα η κυβερνητική πρόταση, και το δικό μας κόμμα δεν είναι ένα προσωποπαγές κόμμα. Είναι προφανώς ο πρόεδρός μας, αλλά υπάρχει από κάτω όλη η βάση του κόμματος που ακόμη είναι θησαυρός. Για τον ηγέτη που θα επιλέξει ο προφανώς. Και ως ηγέτη, γιατί είναι ένας άνθρωπος. Συγκρίνοντας τον Μητσοτάκη με τον Κασελάκη. Ωραία. Γιατί ένας πολίτης, ο οποίος έχει ψηφίσει το 41%, έχει συμμετάσχει σε αυτό το 41%, με συγκεκριμένες προσδοκίες, μπορεί να έχει κάποια παράπονα, να βλέπει ότι τα πράγματα δεν είναι παραδεισένια όπως θα ήλπιζε. Και τον κύριο Κασελάκη απέναντί του. Είναι δύσκολο, αν θέλετε, σε κάποιους τομείς, αλλά δεν καταστρέφεται η χώρα. Νομίζω ότι δεν το λέτε αυτό, ότι καταστρέφεται η χώρα. Και απ' την άλλη, τον κύριο Κασελάκη που έχει ένα άλλο αφήγημα. Ανάμεσα στους δύο, γιατί να επιλέξει τον κύριο Κασελάκη? Κύριε Παυλόπουλε, δεν λέμε ότι καταστρέφεται η χώρα, αλλά ο καθένας από εμάς το ξέρει. Όποιος ζει, πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ, πηγαίνει τα παιδιά του στο σχολείο, εργάζεται, είναι μικρομεσαία επιχείρηση, είναι μισθωτός υπάλληλος, πηγαίνει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο ο ίδιος ή η οικοί του και τρέμουμε, καταλαβαίνουμε ότι στραγγαλιζόμαστε. Η χώρα προφανώς έχει δυναμικό. Αυτό το δυναμικό θέλουμε να αναδείξουμε. Προφανώς η χώρα έχει υπέροχα μυαλά, έχει συγκλονιστικούς επιστήμονες. Ο κύριος Κασελάκης λοιπόν είναι ένας καινούριος άνθρωπος στην πολιτική, με καθαρά χέρια, με προτάσεις που αυτή τη στιγμή έχουν προκύψει ως ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, αφουγκραζόμενος και ο ίδιος και όλα τα στελέχη του κόμματος αυτό που συμβαίνει στην κοινωνία, γιατί ζούμε μέσα στην κοινωνία, προερχόμαστε από την κοινωνία. Δεν είμαστε αποστηρωμένοι πολιτικοί που δεν έχουμε δει τι συμβαίνει γύρω μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Καλή συνέχεια. Είχαμε προγραμματίσει βέβαια μετά την κυρία Θρασκιά, την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου.